Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σιγά σιγά μπαίνουμε στην Άνοιξη και σκέφτηκα έτσι να κάνουμε λίγο ένα μικρό βίντεο για το πώς να προετοιμάσουμε τη συλλογή μας για τη νέα αυτή περίοδο. Λοιπόν, για αρχή, επειδή αρχίζει και μεγαλώνει σιγά σιγά η μέρα και ο ήλιος είναι αρκετά περισσότερος, υπάρχει πιθανότητα να χρειαστεί να κάνετε κάποιες μετακινήσεις. Δηλαδή, κάποια φυτά να έρθουν πιο κοντά σε παράθυρο, έτσι ώστε να πάρουν περισσότερο φως, ή αν έχετε παράθυρα τα οποία είναι στο νότο και τα βλέπει ο ήλιος για πάρα πολλές ώρες, επειδή ο ήλιος σιγά σιγά θα αρχίσει να γίνεται πολύ πιο ζεστός, ίσως να πρέπει να τα απομακρύνετε από το παράθυρο, γιατί μπορεί να είναι όντως υπερβολικό το φως και να έχουμε εγκάβματα στο φύλλωμα. Οπότε πρέπει λίγο να γνωρίζετε την συλλογή σας και να δείτε μήπως πρέπει να κάνετε κάποιες αλλαγές στον χώρο, έτσι ώστε να αξιοποιήσετε καλύτερα τον ήλιο. Το δεύτερο πολύ σημαντικό σημείο είναι το πότισμα. Τώρα σιγά σιγά τα φυτά θα αρχίσουν να χρειάζονται παραπάνω νερό από αυτό που έχουμε εμείς συνηθίσει για τον χειμώνα, οπότε θα πρέπει εσείς σιγά σιγά να δείτε πώς θα τους δώσετε αυτό το νερό. Συνήθως τα φυτά την άνοιξη χάνονται από το υπερβολικό πότισμα. Μας πιάνει αυτό τέλος πάντων το άγχος, ότι επειδή το φυτό θα αρχίσει τώρα σιγά σιγά να μεγαλώνει, θα χρειάζεται πολύ παραπάνω νερό. Υπάρχει όμως περίπτωση να το παρακάνουμε, οπότε σιγά σιγά θα μπείτε στη διαδικασία να αυξήσετε το πότισμα, βλέποντας πώς ακριβώς πηγαίνουν και τα φυτά. Το έχουμε ξαναπεί ότι αν βλέπετε ότι τα φύλλα σιγά σιγά αρχίζουν και χαμηλώνουν, ότι αν αρχίσουν και γυρνάνε, τότε χρειαζόμαστε παραπάνω νερό. Θα προσαρμοστείτε κι εσείς όπως θα προσαρμοστούν και τα φυτά σε αυτή τη νέα κατάσταση. Το τρίτο πιο σημαντικό που πρέπει να το δείτε λίγο θα είναι το λίπασμα. Εγώ μετά από περίπου 2 μήνες εχθές πότισα όλα τα φυτά στο σπίτι με λίπασμα. Υγρό λίπασμα κανονικά και είπα να τους δώσω έτσι τώρα το πρώτο boost φαγητού, έτσι ώστε σιγά σιγά να αρχίσουν να παίρνουν τα πάνω τους και να έχουν αρκετό υλικό για να μπορέσουν να φάνε, για να αναπτυχθούν τώρα την άνοιξη. Τώρα την άνοιξη θα έχετε νέα φύλλα, θα βγουν νέες ρίζες, θα πετάξουν βλαστοί, μπορεί κάποια φυτά να ανθίσουν, οπότε θα πρέπει να μπούμε σε όλη αυτή τη διαδικασία, να δώσουμε φαγητό, γιατί έχουμε πει ότι το νερό δεν είναι φαγητό από μόνο του, το νερό απλά ενυδατώνει και μεταφέρει τα θρεπτικά στοιχεία τα οποία χρειάζεται το φυτό. Οπότε πρέπει εμείς να δώσουμε αυτά τα θρεπτικά στοιχεία με τη βοήθεια ενός λιπάσματος. Εγώ έχω ένα απλό υγρό λίπασμα, το οποίο έχει τα βασικά θρεπτικά στοιχεία τα οποία χρειάζονται τα φυτά, και απλά έβαλα έτσι μια γερή δόση. Και τα πότισα όλα. Χθες ποτιστήκανε όλα τα φυτά. Το επόμενο που πρέπει να δείτε είναι η μεταφύτευση. Έχουμε ξαναπεί ότι δεν μεταφυτεύονται όλα τα φυτά κάθε χρόνο, δεν χρειάζεται κάτι τέτοιο, δεν μεγαλώνουν με τέτοια ταχύτητα τα φυτά. Αλλά υπάρχει πιθανότητα κάποια φυτά να χρειάζονται μία αλλαγή γλάστρας, λίγο μεγαλύτερο μέγεθος, λίγο καθάρισμα κάτω στις ρίζες. Αν βλέπετε ότι ένα φυτό είναι λίγο μιντί, έτσι μπορεί να χρειάζεται ένα καθάρισμα στις ρίζες. Μπορεί να έχει αρκετές νεκρές ρίζες μέσα και να χρειάζεται ένα καθάρισμα. Οπότε θα δείτε τα φυτά πώς θα πάνε και υπάρχει πιθανότητα να χρειαστεί να κάνετε κάποιες μεταφυτεύσεις, όπου τώρα είναι αρκετά καλή εποχή. Εγώ σε όσα φυτά είναι σε πον, δεν θα χρειαστώ κάποια μεταφύτευση, πιστεύω, αυτήν την περίοδο. Θα ήθελα όμως κάποια φυτά τα οποία τα έχω ακόμα σε χώμα να τα μεταφυτεύσω τώρα σε πον, απλά δεν έχω κάτσει να φτιάξω το πον. Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Αλλά νομίζω ότι δεν χρειάζομαι μεγάλες μεταφυτεύσεις αυτή την περίοδο, θα δείτε και εσείς για τη συλλογή σας. Και το τελευταίο που πρέπει να κάνετε είναι τα καθαρίσματα, δηλαδή
Συνήθως όταν περνάει ο χειμώνας, τα φυτά αποφασίζουν να διώξουν κάποια φύλλα, αποφασίζουν να ξεράνουν κάποια φύλλα, έχει ολοκληρωθεί ο βιολογικός κύκλος κάποιων φύλλων ή κάποιων βλαστών ή κάποιων ανθέων, οπότε υπάρχει πιθανότητα τώρα να χρειάζεται να καθαρίσετε αρκετά καλά τα φυτά σας. Παλιά φύλλα, άνθη, οτιδήποτε βγαίνει κάπως καρουλιασμένο, οτιδήποτε είναι κίτρινο, πρέπει όλα να φύγουν. Ειδικά τα κίτρινα φύλλα πρέπει οπωσδήποτε να φύγουν, γιατί καθώς θα ανοίγεται το παράθυρο, τώρα σιγά σιγά θα υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να μπουν μέσα από τα παράθυρα των σπιτιών μας έντομα, τα οποία μπορεί να βλάψουν τα φυτά μας. Τα περισσότερα έντομα έλκονται από τα κίτρινα και χαλασμένα φύλλα των φυτών. Οπότε τώρα ξεκινάμε και αυτή την περίοδο που αρχίζουν σιγά σιγά τα έντομα και βγαίνουν προς τα έξω. Οπότε πρέπει να προσέξουμε και αυτό το κομμάτι, έτσι ώστε να μην έχουμε κάποιο θέμα μέσα στην συλλογή μας. Έχω και εγώ κάποια καθαρίσματα να κάνω. Πρέπει οπωσδήποτε να φτιάξω τις παχύρες και πρέπει οπωσδήποτε να φτιάξω και το Mycans. Γιατί κάτι δεν του πάει καθόλου καλά, δεν ξέρω, νομίζω πως έχει ξεράνει κάποιους ολόκληρους βλαστούς και πρέπει να το δω. Κατά τα άλλα όμως, είμαστε σχετικά εντάξει. Εμείς έτσι κι αλλιώς ανοίγουμε τα παράθυρα κάθε μέρα, οπότε τώρα όντως θα πρέπει να σιγά σιγά και εμείς να προσέξουμε για τυχόν έντομα που μπορεί να μπουν μέσα στο σπίτι. Αυτά λοιπόν για σήμερα, έτσι λίγα tips για αυτή την εποχή και αυτή την περίοδο. Παρατηρήστε τις συλλογές σας, δείτε ακριβώς τι χρειάζονται, προμηθευτείτε ένα καλό λίπασμα ανάπτυξης και δείτε λίγο τα φυτά πώς περνάνε αυτές τις νέες μέρες που είναι μεγαλύτερη μέρα. Σιγά σιγά θα προσαρμοστούν και αυτά, όπως σιγά σιγά θα προσαρμοστούμε και εμείς και όλα θα πάνε μια χαρά. Επίσης να θυμάστε ότι τώρα αυτή την περίοδο της άνοιξης υπάρχουν και πολλά καινούργια φυτά στα φυτόρια. Συνήθως οι φυτοριούχοι τώρα προμηθεύονται νέα είδη, οπότε μπορεί να χρειάζεται να κάνετε και μια επίσκεψη στο φυτόριο της γειτονιάς σας για να αγοράσετε κάτι καινούριο. Προσοχή πάρα πολύ στα φυτά τα οποία θα φέρετε στο σπίτι αυτή την περίοδο, να μην έχουν έντομα. Είναι επίσης κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το έχω ξαναπεί πάρα πολλές φορές, τα φυτά τα οποία είναι σε ανοιχτά φυτόρια είναι πάρα πολύ πιθανό να έχουν επάνω έντομα και να φέρουμε αυτά τα έντομα στο σπίτι. Όπως επίσης πάρα πολύ προσοχή σε περίπτωση που θέλετε να φέρετε μέσα στο σπίτι λουλούδια ή άγρια λουλούδια που μπορεί να βρείτε έξω. Στην Ελλάδα έχουμε αυτό το ευτύχημα ότι μπορούμε πάρα πολύ εύκολα να έρθουμε σε επαφή με λουλούδια και με άνθη. Οπότε προσοχή επίσης πάλι μην φέρετε έντομα μέσα στο σπίτι. Αυτά λοιπόν για σήμερα, ελπίζω να σας βοήθησα και να σας έδωσα έναν μπούσουλα. Όλα θα πάνε καλά, η άνοιξη έρχεται και είμαστε νομίζω όλοι πανέτοιμοι για αυτήν. Οπότε από τη μεριά μου να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!